πολεμούσα γίγαντες. Μα μερικές φορές ήταν ανεμόμυλοι και το κόστος δεν ήταν ήττα, ήταν να μην το δω νωρίτερα. Το κόστος της επιμονής δεν είναι να πέφτεις, είναι να μην ρωτάς αν αξίζει να σηκώνεσαι. Το κόστος της επιμονής δεν είναι η μάχη, είναι να μένεις υπότης όταν δεν χρειάζεται πια. Πολεμούσα για τιμή, για αξίες, για δίκιο. Μα μερικές φορές πολεμούσα σκιές και το χωράφι μου καιγόταν ενώ εγώ χτυπούσα αέρα. Ο Σάντσο μου έλεγε κύριε πρόσεχε, μα εγώ άκουγα μόνο την καρδιά. Και η καρδιά μου φωνάζε μπροστά. Κι ας ήταν τείχος μπροστά μου δεν ήταν θάρρος, ήταν επιμονή που δεν ρωτούσε. Και το κόστος ήταν χρόνια που δεν γύριζαν πίσω. Τώρα βλέπω καθαρά, δεν χρειάζεται να είμαι υπότης ούτε να πολεμάω κάθε σκιά. Μερικές φορές η νική είναι να κατεβαίνεις απ' το άλογο, να βάλεις τα πόδια στη γη και να ρωτάς αξίζει αυτός ο πόλεμος. Η επιμονή χωρίς σοφία είναι μόνο κόστος. Κι η σοφία μαθαίνεται όταν σταματάς, δεν είναι ήττα. Να αλλάξεις δρόμο είναι σοφία. Να μην καταστρέψεις τον εαυτό σου για έναν πόλεμο που ίσως δεν ήταν δικό σου. Το κόστος της επιμονής μου έμαθε να ρωτάω πριν πολεμήσω. Το κόστος της επιμονής μου έμαθε να φεύγω όταν πρέπει και να μένω. Μόνο όταν αξίζει. Δεν είμαι πια υπότης ούτε υπηρέτης. Είμαι εγώ. Κι αυτό αρκεί.